Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, καλά είστε? Σαν το Μπίλ εδώ. Θα σας δείξω, θα σας παρουσιάσω ένα πράγμα. Μία μπάλα που δεν είναι απλή μπάλα. Αυτή η μπάλα έχει κάτι το ιδιαίτερο. Την ονομάζω puzzle μπάλα. Δηλαδή κοιτάξτε. Μπορεί εδώ, θα σας κάνω ένα παράδειγμα. Τη βγάζεις και μετά πρέπει να τη φτιάξεις. Λοιπόν, κοιτάξτε, θα τη φτιάξω. Λοιπόν, να έχουμε τα κομμάτια. Θα σας πω εδώ. Λοιπόν, αρχίσουμε με αυτό που το συνδυάζουμε. Τώρα να βρω την κατάλληλη θέση. Έτσι, και τώρα κάνω αυτό. Ωραία, κοιτάξτε. Έτσι, μετά εδώ έτσι. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει αυτό. Τώρα κάνουμε, ταχώνουμε το σκάλ. Περιμένετε, λοιπόν, κοιτάξτε. Ναι, το έχουμε έτσι. Χώνουμε. Όσο έχει γίνει αυτό. Χώνουμε και αυτό. Τώρα είναι έτσι. Βάζουμε καλά, μπορείς να τη φτιάξεις όπως θέλεις, δηλαδή να είναι διαφορετικά ένα τα χρώματα, δηλαδή να μπει σε διαφορετική σειρά. Και το πιέζουμε λίγο, έτσι, και έφτιαξα τώρα την μπάλα. Κοιτάξτε, δεν είναι και, δηλαδή δεν σκάει και πολύ, αλλά είναι ωραίο έτσι, για το μυαλό. Λέγεται, άμα θέλετε να την πάρετε, Booba Formula Bar. Εντάξει. Κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ciao!